Χριστός Ανέστη σε όλους, το φως του Χριστού να φωτίσει τις καρδιές όλων μας. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ με τον υφυπουργό μας, τον κύριο Τιμοσίδη και με τον διοικητή του νοσοκομείου για να μεταφέρουμε το μήνυμα της Αναστάσεως και στο προσωπικό που σήμερα μια τέτοια μέρα εργάζεται εδώ για να προσφέρει τις υπηρεσίες της διακονίας του προς τον άνθρωπο που έχει ανάγκη, αλλά και στους ασθενείς, δίδοντάς τους την ελπίδα του Χριστού που ενισχύει τις καρδιές μας και δίνει κουράγιο και δύναμη σε όλους τους ανθρώπους, σε όλους τους χριστιανούς. Εύχομαι ο Θεός με την χάρη Του να ενισχύει, να δίνει κουράγιο και δύναμη, να στηρίζει τις ψυχές μας και να μας βοηθάει ώστε να ανταπεξέλθουμε στις δύσκολες εποχές μας. Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά και από μένα. Σήμερα η μέρα λαμπριάτικη, η μέρα αγάπης, η μέρα αισιοδοξίας και ελπίδας. Βρισκόμαστε εδώ με την Εκκλησία μας, με τον εκπροσώπους της Εκκλησίας μας, να μεταφέρουμε το μήνυμα της Ανάστασης και της αγάπης του Χριστού στους δοκιμαζόμενους ασθενείς, αλλά και στο προσωπικό που τέτοιες μέρες αργίας βρίσκεται στις επάλξεις. Ιατρικό προσωπικό, νοσηλευτικό, λοιπό παραϊατρικό προσωπικό και όλο το υπόλοιπο προσωπικό που βρίσκεται σήμερα σε υπηρεσία. Χρόνια πολλά, είναι μέρες και περίοδος που δοκιμάζεται ο λαός μας. Όμως το μήνυμα της Ανάστασης είναι επίκαιρο παρά από οποιαδήποτε άλλη φορά. Μετά την δυσκολία, μετά τη Σταύρος και το Γολγοθά, η Ανάσταση φέρνει την ελπίδα και την αισιοδοξία. Θα παλέψουμε και θα τα καταφέρουμε και ως λαός και ως χώρα. Χρόνια πολλά σε όλους. Εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τον Σεβασμιότατο και τους εκπροσώπους του, τον Υφυπουργό, τον κύριο Τιμοσίδη, που μας τιμούν σήμερα με την παρουσία τους. Και θα περάσουμε όλο το νοσοκομείο να ευχηθούμε όλοι μαζί και στο προσωπικό όλο και στους ασθενείς τα περαστικά και τα χρόνια πολλά. Νομίζω ότι η μέρα αυτή της Ανάστασης θα πρέπει να μας δώσει ελπίδα και κουράγιο και το νοσηλευτικό προσωπικό και το ιατρικό προσωπικό να βγάλει σε πέρα το δύσκολο έργο που παράγει ιδιαίτερα αυτή την περίοδο. Να δώσει κουράγιο στους ασθενείς μας να γίνουν γρήγορα καλά και να βγουν έξω από το νοσοκομείο, αλλά και γενικότερα σαν χώρα να μας δώσει ελπίδα και αισιοδοξία να ξεπεράσουμε αυτές τις κρίσιμες ημέρες που περνάει η χώρα μας. Εύχομαι χρόνια πολλά σε όλους. Καλλιόπη. Από τι πας, γιατί. Από Πέτρους. Δεν είναι δύσκολο. Στη Χολή. Στη Χολή είναι. Μη φοβάστε. Έχω και την καρδιέλια. Και δυσκολία έχουμε. Μην είστε αναφοριές. Όλα θα πάνε καλά. Χριστός Ανέστη. Ένα τουλάκι. Το Θεός μαζί σου. Ευχαριστικά. Να είστε καλά. Όλα κατευχήν. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Δεν επιτρέπονται να αυγά στην πέτρα. Λίγο το άξονα να φάτε να τα βγάλουν. Λίγο το άξονα να φάτε να τα βγάλουν. Τι έπρεπε σε εγώ, καλημέρα. Τι έπρεπε, πήψες τα χέρια εντάξει. Στο σαν αυτός που να φύγεσαι με σένα περαστικά. Και εδώ ο πατέρας Βασίλη, ο πατέρας Παύλο. Περαστικά. Θα έχω βγάλει. Ο δός κράνος. Αχ. Περαστικά σου, δεν χτύπησε άλλο σοβαρά πολύ έτσι. Άντε αυτό να είναι. Αφού ο Χριστός Ανέστη και του χρόνου σου σπίτι να προσέχεις με τη χάρη του Θεού. Εντάξει, σου πω πολύ. Τι έπαθες, κράτησε. Τι έπαθες. Έσπασα τρία με το πράγμα. Έπεσες. Λευρά. Υπομονή θα κάνεις. Κάνει μέρες αυτό, ε. Οι παλιοί λέγανε όσο χρόνο είσαι, δεν έχει τράσει. Όχι, τώρα πάει η πιο μισή. Δεν πάει το σημείο. Ισχύει αυτά. Ισχύει. Ανάλογα το δικαίωμα δεν είναι χρονικό. Θα έρθουμε να σου πούμε ευχές. Καλημέρα. Με τους πατέρες εδώ. Χριστός Ανέστη. Ο Θεός μαζί σου. Όλα κατευχήν. Σύντομα να βγεις και να πάνε όλα ευλογημένα. Εντάξει. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Χρόνια πολλά, κλείνω. Λίγο πέρασε ένα λεπτάκι. Όχι, δεν πειράζει, καλημέρα, καλημέρα σας. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Τι κάνουμε, τι γίνεται. Τι έκανε. Χριστός Ανέστη, περαστικά. Όλα κατευθείαν. Ο Θεός μαζί σου. Έτσι, σύντομα στο σπίτι. Να είσαι καλά, να είσαι καλά.